Get ready with me για να πάω σε έναν γάμο που δεν ξέρω πραγματικά κανένα. Είχα πάρα πολλά μαύρα σμίγματα στη μύτη, οπότε βάλω αυτό εδώ πέρα από benefit. Με αυτή την ειδική σπάτουλα κάνεις αυτό. Τι ακριβώς έχει βγει από τη μύτη μου? Ήου. Πίπι φακεδομύτη. Είμαι τη άποψη ότι πριν το γάμο πρέπει να έχει κάνει μια πολύ καλή ενυδάτωση. Πώς βρέθηκα εγώ όμως καλεσμένη σε ένα γάμο, χωρίς να ξέρω ούτε καν νύφη και γαμπρό? Πριν περίπου 7-8 χρόνια έφτιαχνα τα νύχια μου σε μια κοπέλα. Τότε λοιπόν ξεκίνησε να κάνει εκεί νύχια και η κολλητή μου και η μαμά μου και η γιαγιά μου και η θεία μου. Εγώ λόγω των social σταμάτησα τότε να κάνω τα νύχια μου, γιατί ξεκίνησα να κάνω με κάποια καταστήματα συνεργατικά, αλλά η μαμά μου, η κολλητή μου, η θεία μου, η γιαγιά μου συνεχίζουν να κάνουν νύχια μέχρι και σήμερα. Με αυτά και με εκείνα έχω να τη δω 4-5 χρόνια, αλλά κάθε φορά που η μαμά μου ή η κολλητή μου κάνουν νύχια, μιλάμε στο τηλέφωνο. Φέτος όλοι γύρω μου παντρεύονται, κάνουν παιδιά, κάνουν προτάσεις γάμων και έχω αρχίσει λίγο να φρικάρω. Την προηγούμενη εβδομάδα η μία μου παιδική φίλη δέχτηκε πρόταση γάμου από το αγόρι της, η άλλη μου έστειλε μήνυμα το τεστ εγκυμοσύνης και της λέω: Α, έχεις COVID και εγώ άρρωστη είμαι, αλλά τελικά ήταν έγκυος. Μήπως απλά το 2025 και το 2026 ήταν πάρα πολύ ερωτικές χρονιές και γι' αυτό όλοι θέλουν έτσι να κάνουν οικογένεια. Και δεν φταίει το ότι ας πούμε μεγαλώνουν. Ξέρεις τώρα ποιο είναι το αστείο? Επειδή όλοι δημιουργούν οικογένειες, θα αρχίσει να έρχεται η ερώτηση: Εσύ πότε, άντε και στα δικά σου, κανένα παιδάκι θα κάνετε? Και για να μην παρεξηγηθώ, θέλω πάρα πολύ να κάνω παιδάκι, αλλά όποτε θελήσω εγώ. Βέβαια, αυτά τα λέω τώρα εκ του ασφαλούς. Με το που δω λοιπόν να χορεύουν το χώρο του Ισαΐα ή ακόμη καλύτερα το χώρο εκεί πέρα, στο γλέντι, στο τραπέζι που κάνουν τα μπλουζ τα ρομαντικά, θα αρχίσω κι εγώ τα δικά μου. Άντε πότε θα μου κάνει και εμένα μια πρόταση γάμου, άντε και πότε θα έρθει και η δική μου η ώρα, άντε και γιατί δεν παντρεύομαι κι εγώ. Ξέρεις, κλασικά. Να σας πω και την αλήθεια, κάπως λίγο θα ήθελα κι εγώ να παντρευτώ, ψέματα να μην πούμε. Ένα πράγμα ανυπομονώ να γίνω σε αυτή τη ζωή. Κουμπάρα. Έναν άνθρωπο ξέρω ότι θα παντρέψω. Δεν μου έχει προτείνει και κανένα άλλο εδώ που τα λέμε παρά μόνο η κολλητή μου. Δεν έχω και πάρα πολλούς φίλους για να με θέλουν για κουμπάρα, αλλά ψιλοκατελάβατε. Ναι, αλλά δες αυτό. Πάντα στους γάμους. Κλαίω. Τους ξέρω, δεν τους ξέρω. Συγκινούμαι εγώ με την αρχή της νέας ζωής ενός ζευγαριού. Λέτε να νοιαστεί κανείς για μένα όταν παντρεύομαι και να χαρεί, ξέρω εγώ. Ή θα έρθουν όλοι για να φάνε, να πιούνε και να κουτσομπολέψουν. Γι' αυτό έχω σκεφτεί ότι θέλω να κάνω κλειστό γάμο. Γιατί δεν ξέρουν όλοι έρχονται για τη χαρά σου ή αν απλά έρχονται για να κάνουν σουσού. Κάνω wing. Η κολλητή μου είναι έτοιμη και περιμένει να πάω να την πάρω. Α, καλά, ότι να είναι με πατάτες. Κοίτα διαφορά που κάνει το μολύβι κάτω από το μάτι, ρε. Για από κάτω μαύρη γκλίτερ σκιά. Κοιτάξτε πόσο απλό είναι να κολλήσει βλεφαρίδα στο βάλει eyeliner. Τέλος. Ένα φόβο είχα από μικρή. Μην τυχόν και παντρευτώ κάποιον που δεν είναι ο μεγάλη. Το βρήκα αυτό από το Θεό. Μην τυχόν και παντρευτώ κάποιον που δεν είναι ο έρωτας της ζωής μου. Εντάξει, πιστεύω θα παντρευτώ από έρωτα. Αν έχεις να πας κάπου και θες να κρατήσει όλη μέρα το μακιγιάζ, αυτό εδώ. Ένα παράπονο έχω εντωμεταξύ σε αυτή τη ζωή. Ποτέ κανένας δεν με έχει καλέσει ούτε σε πρόταση γάμου, ούτε σε bachelor. Και αυτό με κάνει να σκέφτομαι. Μήπως δεν με χωνεύουν. Ούτε σε gender reveal έχω πάει ποτέ. Λέω να βάλω αυτό. Giorgio Armani My Way. Τώρα έκατσε κανένας να το δει όλο αυτό το βίντεο. Πείτε μου αν σας αρέσω, γιατί νιώθω λίγο γυφτοπούλο στο χαμάμ. Και ο γάμος κοντεύει να τελειώσει, οπότε μάλλον πάω απευθείας στο τραπέζι. Μουα!